Έχω διώξει και τα ασπράκια. Αυτά πιστεύω να φαίνονται στη γαλανάδα. Δεν μείνανε πολλά, τόσα είναι τα έχει ξεσκίσει. Μπορώ να δω και πολύ. Φοβισμένα πετάνε, μάλλον αντιλήφθηκαν τόσα είναι, φαίνεται. Δεν ξέρω άμα φαίνονται. Μες στο γαλάζιο είναι και λίγο προς τον ήλιο. Τέλος πάντων, τα πουλιά είναι σχεδόν καρφωμένα. Εγώ τα βλέπω σαν μυγάκια για την ώρα. Και αυτά είναι τα ασπράκια. Και αυτά δουλεμένα 10 χρόνια. Άλλα βγαλμένα από σουλούπια, άλλα από μερικά σταχτιά με σουλούπια. Και αυτά είναι κροσαρισμένα που λένε, μειγμένα. Κάτι πάει να πιάσει, αλλά χάνονται πάλι μέσα στο λόνι. Είναι πολύ ψηλά, παιδιά. Λοιπόν, ας τα καλέσουμε. Να μην το ρισκάρουμε, είναι μόνο 25 κομμάτια. Για να πάμε να τα καλέσουμε, γιατί τα πουλάκια έχουν σβήσει. Άσπρα και δεν φαίνονται. Έλα ρε. Μερικά έχουν κάνει αυγά. Για να δω που είναι. Έρχονται. Τα 2-3 φτάσανε. Έρχονται και τα άλλα. Με καπνίλες. Οπα. Καπνίζουν τα πουλάκια. Μείνανε, έρχονται 2. Τέλος. Ήρθαν τα πουλάκια όλα. Λοιπόν, εδώ είναι και τα ασπράκια. Έχω και 4 γιαβράκια μέσα που είναι για ξεκίνημα, στα χτιά. Και όπως σας είπα, όλα είναι δουλεμένα στα χέρια μου. 10 και χρόνια. Από το 2012 και μετά. Some cross with different bloods because the original blood it wasn't the best because it was too much imprint. So I put something else inside, wood again, but different blood. And I make my birds. That's it. And that's one sulupis of the old blood I used to have, the male. Father of too many of these, yeah. That's it.